όσο ανέστη εκ νεκρό Ελπίζω η Ανάσταση του Χριστού να αναστήσει τις ψυχές σας και να δω και αγάπη στις καρδιές σας. Αγάπη ρε! Που κρούσουμε τον Ιούδα! Ο Θεός έδιδαξε αγάπη. Ο Χριστός έδιδαξε συγχώρεση. Ο Χριστός τρώει την πουποδά και γυρίζει και από την άλλη και τρώει την και από την άλλη. Συγχώρεσε τον Ιούδα. Αλλά εμείς όχι. Πρέπει να κρούσουμε τον Ιούδα, να τον καταστρέψουμε. Έχουμε Κύπριο διαγωνισμό. Ποιος είναι την πιο μεγάλη, την πιο ωραία λαμπρατσιά. Και πάνε και τα κανάλια. Είμαστε εδώ στον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου. Τα ξύλα! Ρε! Τα διπλοκάμπινα από εκεί! Βλέπετε εδώ την νεολαία με πόσο ζήλο και με πόσο πάθος μαζεύει τα ξύλα. Θα πάνετε από εκεί που το άχτιστο δίπλα από τον βρωμόγερο και τραμπάρετε λίγα ξύλα. Εγώ είμαι η Μαρία, γεια σου. Είμαι να πάει στο καλό, εγώ μοτασίς. Εσύ να έχουμε κυρία Μαριγό μου. Ωραία έτσι που κάνεις και τα αστιάκια σου. Έχει καιρό που ασχολείστε. Ναι κυρία Μαριγό μου, έχει περίπου ένα μήνα που συνάγουμε ξύλα. Εντάξει, έχουμε κάποια προβληματάκια όμως κυρία Μαριγό μου, γιατί είχαμε κάποιους καυγάδες. Ήρθανε από το Γέριν, από το Στρόβολο, από την Αγλαντζιά και μαλώσαμε κυρία Μαριγό μου, χάσαμε κάποια ξύλα. Επέξαμε ξύλο για ξύλα. Εσύ να έχουμε κυρία Μαριγό μου. Ναι, τασί μου. Αλλά πάμε τα πάρα πολλά καλά. Συνεχίζουμε έτσι όπως είπες πριν με το ζήλο μου. Ναι, με το ζήλο, μάλλον με το καλό, με την βοήθεια του Θεού. Θα είμαστε σίγουρα η καλύτερη λαμπρατσιά στο νησί. Πάντως, φαντάζομαι αστείευεσαι που είπες πριν ότι θα κλέψετε ξύλα. Εν τέλος αστείευουμε, κυρία Μαριγό μου. Εν τέλος να βρούμε τόσα ξύλα. Κλέβουμε τα, κυρία Μαριγό μου. Εν τέλος να μας τα φέρει ο Κούνελος όπως γεννά τα αυκά, τα κότσινα. Εσύ να πούμε. Πρώτα απ' όλα ο Κούνελος δεν γεννάει αυγά. Εντάλλως γεννά αυγά, κυρία Μαριγό μου. Εντάλλως ο Κούνελος έχει κοτσίνα αυγά μες στο καλάθι. Επίεν και γάμισε την κότα. Εσύ να πούμε. Σε παρακαλώ, τα είμαστε στον αέρα. Αν πάτσι ήταν παρθένα και νοικοτά γι' αυτό μου κοτσίνα, κυρία Μαριγό μου. Εσύ να πούμε. Καλή συνέχεια, ναι, τα μου. Πράγμα αυγά και Κούνελους, παιδιά. Πριν την κρίση έκαμε 100 αυγά, πράσινα, κότσινα, τσίτινα και κάναμε ολόκληρο τουρνουά. Ήταν σοβαρή κουβέντα. Χωρισμάσταν σε ομίλους. Ήμασταν 15 πλάς, κάναμε 3 ομίλους στον 5 και παίζαμε. Μούτι σου κόλο μου, κόλο σου μούτι μου, έδρα σου έδρα μου. Και πάνε να μείνει καλύτερη δυο από κάθε ομίλο. Επαένας στους τελικούς. Δεν με κόφτει, μ' αν είσαι 5 χρονών και αν είσαι ανυψιός μου, μ' αν είσαι δυο μου και είσαι 40 χρονών, θα σου λουβίσω το αυκό σου και τον κόλο σου και τη μούτι σου. Να την κρίση. Όχι μόνον. Δεν έκαναμε Champions League. Ήταν όπως το αγροτικό. 15 άτομα, η ΑΕΠ πιάνε 12 αυκά. Άρα οι 3 είναι μπαίναν κάτω στους ομίλους. Που τα 12 τα δυο εσπάζασαν πας στο βάψιμο και πας στο ψήσιμο. 5 δεν έπαιζασαν. Άρα δεν έπαιζαμε καν ομίλους, έπαιζαν μη τελικούς και τελικούς. Και το μόνο παιχνίδι που κερτούσα. Μεγάλο Σάββατο, παιδιά, Άγιο Φως, η ώρα 12 έρχεται το φως, 11:45 είμαστε σπίτι κόμμα. Ζήλοι μου τους Ορκανούς! Ξέρω ένα λεπτό να κάνουμε check-in. Me and my mother and my sister feeling blessed. Ναι, Μίτσον Drake. Πάμε στην εκκλησία, 12 παρά 2 και έρχεται κόσμος κόμμα. Εντάξει, η ώρα θα μπούμε μέσα, παιδιά, γιατί γεμάτο. Είμαστε αναγκασμένοι να βγούμε που το μεγαφωνούι. Δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και τον γκριζούι. Και ακούγεται ο παπάς έτσι. Και το φως. Και πυροτεχνήματα και κότσινα και πράσινα και κίτρινα και αρνεί το ένα και αρνεί το άλλο και αρνεί και το άλλο και έρχεται το τελευταίο. Αλλά τώρα με την κρίση μόνο και το ένα το τελευταίο και ούτε εκείνον αρνεί. Έρχεται το φως, παιδιά, η αγάπη, η ηγεμόνη ψυχή αγάπη, παιδιά. Και πιάνω το φως και διούλει το φως και διούμουν το φως και φοβούμαι να πάω και κρούσω, φοβούμαι να πάω και κρούσω κάποιον. Σας παρακαλώ, φοβούμαι να πάω και κρούσω κάποιον, να πάω και κρούσω με κάποιον και φοβούμαι. Και έρχεται ο μεξής πίσω που θεωρείται να πήρω τα χρήματα και φοβούμαι να πάω και κρούσω, είπε. Και φοβούμαι μόνο ότι να κρούσω κάποιον, να με κρούσει κάποιος, φοβούμαι ότι να σβήσει το φως. Φοβούμαι ότι να φυσήσει και να σβήσει. Βάλω το αλουμινόχαρτο για μία μπάτια σβήσει και φανταστείτε να σβήσει. Και εκείνη όλη η αγάπη, η Ανάσταση θα μπει μέσα μου. Και ολόκληρη τη χρονιά δεν θα με αγαπά κανένα και θα αγαπώ κανένα. Θέλω να πάω στην κόραση. Σας άρεσε, κάνετε το like και κάνετε και share και subscribe on YouTube και κάνετε μου και like το Facebook page αν γουστάρετε.
και να τα πούμε.